12 λοιπόν του Μάρτου του 2017. Πού αλλού θα είμαστε, στη Σαλαμίνα. Και εδώ βλέπουμε τους διαγωνιζόμενους με τη σειρά. Όλοι αυτοί εδώ οι παίκτες θα αγωνιστούν σήμερα να βγάλουν εις πέρα στο έργο. Ο καιρός είναι κακός, πολύ κακός, κάκιστος, πολύ αέρα. Το μόνο καλό έχει συννεφιά. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα πέσει λίγο, να μπορέσουμε να δούμε κάτι και εδώ. Και εδώ βλέπουμε και το λαό. Ο λαός της Σαλαμίνας και των γύρω περιχώρων. Μαζεμένος όλος εδώ ο περιστεράδικος κόσμος της περιοχής και του νομού Αττικής. Και σιγά σιγά μαζεύονται και οι άλλοι. Μέχρι να γίνει η έναρξη, η αφετηρία της γιορτής της Σαλαμίνας, επαναλαμβάνω. Όλα έτοιμα λοιπόν, ήρθαν, πλακώσανε και τα εκατά. Θα γίνει χαμός σήμερα από Σαλαμίνας. Κρύο κάνει, έχει πολύ αέρα και ο κόσμος είναι μαζεμένος μέσα. Κολλώνουν να βγουν έξω. Αλλά σιγά σιγά θέλουν να βγουν για να ξεκινήσουμε και την γιορτή. Ναι, είναι ένας μικρός χαμός. Βλέπουμε και τους μακρινούς καλεσμένους, Θήμιος και Σία. Έχουν έρθει από όλους τους συλλόγους και αυτή τη στιγμή θα γίνει και η αναχώρηση. Ναι, βγαίνουν και οι τελευταίοι από μέσα. Όντως είναι ένας μικρός χαμός στο νησί της Σαλαμίνας. Και ξεκινάμε για τον πρώτο που θα ανοίξει την αυλαία. Είναι και η τελευταία πεταξιά που θα γίνει εδώ για το 2017 του Συλλόγου του Νομού Αττικής, που αποτελείται από 12 ή 12 ή 14 συλλόγους. Και κλείνει σήμερα, θα κλείσει η γιορτή πια για το 2017 εδώ στη Σαλαμίνα. Πάμε λοιπόν. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε για το φίλο μας το Διονύση, είναι ο πρώτος που θα ανοίξει την αυλαία. Επαναλαμβάνω, στο νησί. Φύγαμε. Πάμε για το Διονύση λοιπόν και είμαστε τώρα από το άλλο, από το βόρειο μέρος φτάνουμε του νησιού και πάμε. Φτάσαμε λοιπόν και στο Διονύση. Εδώ παίρνετε μια εικόνα να δείτε τι καιρό έκανε αυτές τις ημέρες εδώ στη Σαλαμίνα. Μέχρι πριν λίγες ώρες έδινε καρεκλοπόδαρα. Δεν είναι λίμνη αυτό. Είναι ο καιρός που έκανε εδώ. Φτάσαμε και στον Κώστα Διονύση. Εκεί πάνω τα έχει. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε πάει σε μια, ακροβολιστήκαμε σε μια άλλη ταράτσα για να έχουμε έτσι λίγο μακρινό πλάνο. Επειδή έχει πολύ μικρό ταρατσάκι εδώ ο Κώστας. Βλέπουμε και τους δύο, και τον Κώστα και τον Διονύση και τους γειτόνους εδώ. Έχουν βγει όλοι στα μπαλκόνια, κοιτάξτε εδώ, καμάρι, να καμαρώσουν την πεταξιά. Έχει βγει και λίγο ήλιος αυτή τη στιγμή. Ορίστε, να και τα παιδιά εδώ, και ο Κώστας και ο Διονύσης θα ανοίξουν την αυλαία εδώ της γιορτής Σαλαμίνας. Δεν έχουν καθόλου αγωνία, τους βλέπετε. Και όλα έτοιμα. Περιμένουν τον Πανάνη τώρα να κάνει την έναρξη. Και ο λαός έτοιμος, στην αναμονή. Κώστα, πάμε, φύγαμε! Εδώ είμαστε λοιπόν. Και από εδώ θα ανοίξει και η αυλαία. Δεν κρατιούνται με τίποτα. Αυτό είναι. Εύχομαι όλα τα παιδιά να πάνε καλά. Και το Θεό να μας βοηθήσει
Να μην έχουμε πολύ αέρα. Γιατί από ό,τι βλέπουμε αξίζει και τον κόπο. Μπράβο, μπράβο. Ανοίγουμε λίγο το πλάνο μας, εδώ βλέπουμε την ομάδα όλη, μέχρι κάτω, εκεί που είναι η μαυρίλα. Και πάμε στα κοντινά μας, να δούμε και τα φτερά. Ναι, ναι. Ακόμα ψάχνουν τα πουλιά να βρουν τον καιρό. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο ρε. Πολύ καλός, πάρα πολύ καλός μέχρι στιγμής. Εν τω μεταξύ έχει πολύ αέρα. Απλά εδώ είναι λάκα και κόβει στα χαμηλά. Άμα βγουν τώρα τα πουλιά πιο πάνω θα έχουν πρόβλημα, αλλά θέλω να μην έχουν. Λοιπόν, ανοίγουμε πάλι λίγο το πλάνο. Απευθείας βγήκαν τα πουλιά, αμέσως, αμέσως. Λοιπόν, και βλέπουμε εδώ και τις ιστορικές, ναι. Είναι καλά περπατητά περιστέρια. Βγάζουν αυτές τις μοναέρια σφαίρας. Ακούγεται και στην κάμερα, ναι. Πολύ αέρα. Και πάνε όμως, μπράβο ρε, μπράβο ρε μακανέ. Τον νικάνε, μέχρι στιγμής τον κύριο τον νικάνε. Όπως αυτές εδώ τζίνες που βλέπουμε από πάνω, ναι. Και ορθοπεταλιές βαράνε, αλλά απλά τα γυρνάει γύρω-γύρω, δεν μπορούν να στοιχηθούν σε ένα σημείο. Τώρα αυτή τη στιγμή πρέπει να έχει ένα πεντάρι γεμάτο. Για να ανοίξουμε λίγο το πλάνο. Και κρατούνται τελείως από πάνω τα περιστέρια. Ωραία, κοίτα που βγήκανε κιόλας. Μπράβο ρε Κώστα. Επαναλαμβάνω, στη Σαλαμίνα είμαστε 2017. Μια κακιά ημέρα, πολύ κακιά, με πάρα πολύ αέρα. Τα πουλιά όσο ήταν κάτω, σε ένα υψόμετρο, πετάγανε τελείως ακίνητα και όρθια. Τώρα περάσανε το ύψος του βουνού και εκεί πάνω τρώνε ρουκέτες τώρα. Εδώ τρώνε ένα πεντάρι, εξάρι γεμάτο εκεί πάνω. Εκεί στο κάρφωμα. Γι' αυτό και έχουν μαζέψει τα φτερά τους στην κόντρα. Κόντρες τώρα. Αρκεί να βαστιχτούν τώρα και να δω. Κοίτα που πήγανε. Τα πήρε η μαυρίλα, ναι, δεν μπορεί να τα δεχτούν τα πουλιά. Ήδη έχουν πάει σε μεγάλα ύψη. Αφήνω και λίγο το zoom τώρα. Εκεί μέσα μπήκαν, εκεί. Για να δω τώρα. Ναι, βέβαια, όποτε ζουμάρουμε θα τα βλέπουμε. Μάτα. Απλά έχουν μαζέψει τα πουλιά, ναι, μαζέψανε. Μαζέψανε για να μην χαθούν. Ναι, προσπαθούν να νικήσουν τον καιρό για να κατευθούν από πάνω. Έχει πολύ δυνατό καιρό εκεί, παιδιά. Αλήθεια. Έλα, πάρτα, ναι, γιατί τώρα και εκεί πάνω που πήγανε, φυσάει πολύ εκεί πάνω. Έχουν εξαφανιστεί, ναι, όντως. Βλέπουμε και τον Κώστα εδώ να κάνει το κάλεσμα. Άμα το πάρουν το μήνυμα και έρθουν θα είναι καλή πεταξιά. Πολύ καλή. Πάμε πάλι ψηλά να δούμε. Βλέπουμε και τον κόσμο, όλοι κοιτάζουν ψηλά. Χέρια ψηλά είναι, όλοι. Εδώ βλέπετε το ύψος που έχουν πάρει τα πουλιά. Να τα. Μας ευνηδιάσανε τα περιστέρια. Πολύ ωραίος, μπράβο. Βλέπουμε και τον κόσμο είναι ευχαριστημένος. Βροχή ήρθανε. Αστραπή, κανένα δύο έχουν μείνει ακόμα. Φτάσαμε και στις εγκαταστάσεις τώρα από κοντά. Εδώ είμαστε. Να δούμε τώρα και λίγο μέσα τα πουλιά. Αυτά εδώ είναι τα περιστέρια. Παραλαμβάνω, έχει παλιό καιρό και έρχονται ακόμα. Εδώ είμαστε.
Λοιπόν, Κώστα και Πρόεδρε, άνοιξε την αυλαία εδώ της γιορτής της Σαλαμίνας. Λοιπόν, όλα πήγανε καλά. Τώρα, να μιλήσουμε για την πεταξιά σου. Τα πεστία φύγανε πολύ θεαματικά. Αλλά επειδή εδώ είναι παγίδα το μέρος σου, από ό,τι βλέπω. Γύρω-γύρω έχει βουνά. Με το που περάσανε λίγο το ύψος του βουνού, φάνηκε να πούμε ότι τα πήρε, τα κοπάνισε, τα εξαφάνισε πάνω. Εκεί φάνηκε η δύναμη του καιρού. Γιατί κάτω νομίζαμε ότι είχε 2-3 μποφοράκια, πάνω είχε πάνω από 5. Εν πάση περιπτώσει, τα πουλιά πήγανε στον Αγύριστο που λέμε εμείς. Ήρθαν αυτά που ήρθαν και έρχονται ακόμα, γιατί ξέρεις ότι πρέπει να φύγουν να πάμε στους υπόλοιπους. Και εν ολίγηση, νομίζω ότι η γιορτή άνοιξε πολύ καλά με την πεταξιά σου. Από μένα συγχαρητήρια για το ξεκίνημα το καλό. Να είσαι καλά, Παναγιώτη. Να ευχηθώ και εγώ σε όλα τα παιδιά να πάνε καλά. Ναι, και στους υπόλοιπους. Και στους υπόλοιπους. Και του χρόνου θα είμαι πιο δυναμωμένοι, γιατί έχουμε πολλές απώλειες και από το Σαΐνι εμείς. Βέβαια, εδώ είναι η φωλιά του Σαΐνιου. Το ξέρει, όλοι το παίρνουν. Σαλαμίνα είναι από εδώ ξεκινάνε τα Σαΐνια. Και τρώνε όλο το λεκανοπέδιο της Αττικής. Εύχομαι λοιπόν να πάνε όλα καλά. Έγινε, Κώστα, πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε, γεια. Φτάσαμε λοιπόν και στον επόμενο. Είναι ακριβώς δίπλα. Από εδώ, Ώρες τρελή χαρά. Φτάσαμε και στο Γρηγόρη. Είναι ο δεύτερος κατά σειρά. Θα πάμε λίγο από πίσω και θα τα τραβήξουμε κι αυτά. Πάμε έτοιμοι! Πες του να ξεκινήσει. Πάμε λοιπόν. Έχουμε έρθει την πίσω μεριά του κουμασιού. Ακούω κλείνουν και οι πόρτες. Όλα είναι έτοιμα. Βλέπουμε και το προχωρημένο της εποχής. Ξεκίνησε λοιπόν. Φύγανε τα πουλιά που όπου τα κοπάνισε. Εδώ βλέπετε τη δύναμη του αέρα. Και νομίζω ότι αυτό το πλάνο με το φίνι καταλύει όλα. Ναι, τα έχει κοπανίσει, τα κοπάνισε. Τα κοπάνισε, τα πήγε γύρω-γύρω. Ναι, είναι μια μέρα δύσκολη. Το λέμε και θα το ξαναλέμε. Και η ηρωνία ποια είναι εδώ, ένα κομμάτι ήλιο έχει. Και πήγανε και δεν μας πειράζει όμως, εντάξει. Τελείως κόντρα στον ήλιο τραβάμε τώρα. Ναι, βλέπετε την ατυχία εδώ, της τραβηξιάς αυτινής. Μπορεί να είναι και καλό όμως το πλάνο, δεν ξέρω. Φαίνεται, ναι, έχουμε κουρτίνα από πίσω. Ωραία, στηθήκανε τα περιστέρια. Και εδώ έχουν νικήσει τον καιρό. Μπράβο, μπράβο. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Για αυτές τις συνθήκες είναι, μέχρι στιγμής είναι τέλειος, μπορώ να πω. Έχουν μείνει τελείως ακίνητα τα περιστέρια. Εκεί, αυτό. Και κοντράρουν χωρίς να έχουν σουραβλιάσει. Μπράβο του, μπράβο του. Εδώ βλέπουμε την ομάδα σχεδόν όλοι. Και πάνε, πάμε, ναι, πάνε. Τα παιδιά τώρα και μόνο που τολμήσανε να ξεκινήσουν να πετάξουν, για μένα είναι ήρωες πραγματικά. Μπορώ να το πω αυτό, άλλοι δεν θα πετάγανε. Και βλέπουμε και στο βάθος εδώ ένα τζινί ξεχασμένο. Άμα το περιστέρι το έχει στο αίμα του να είναι καλό, δεν μασάει με τίποτα. Έχει στηθεί τελείως ακίνητος είναι και ανεβαίνει. Ναι, θα τον αφήσω λίγο εδώ, αξίζει τον κόπο. Λοιπόν, θα ανοίξω όμως το πλάνο να δείτε ότι δεν είναι μαϊμού, είναι όλα έτσι τα περιστέρια του, ναι. Αυτό το στυλ έχουνε. Ακινησία, κόντρα και ανέβασμα. Χωρίς δεύτερη κουβέντα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έχουν μαζέψει βέβαια, λογικό είναι. Όταν πετάνε τα περιστέρια με 5 και 6 δύναμη, λογικό είναι να μαζέψουν πάνω. Ή μαζεύουν και μένουν ή απλώνουν και χάνονται. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Εδώ του φίλου μας έχουν κρατηθεί αυτή τη στιγμή. Και είναι εκεί, κάτσε να αφήσουμε, ξεχάστηκα τώρα όλο με zoom, είναι εκεί. Έχουν φτάσει περίπου στη μέση. Και πάνε. Προσπαθούν να νικήσουν τον καιρό. Και μέχρι στιγμής τα έχουν καταφέρει. Το βασκουνάει τώρα ο αέρας. Πιστεύω να ακούγεται και στην κάμερα, την ακούτε και εσείς εκεί, στην τηλεόραση που βλέπετε. Ναι, μια ανάσα είναι τα περιστέρια. Μέχρι στιγμής είναι μια ανάσα. Έχει ξεκινήσει.
Έχει ξεκινήσει την επιστροφή και δεν είχα πάρει χαμπάρι εγώ. Ναι, έρχονται όλοι. Σφαίρος αυτό. Ήμουν αφηρημένος για τα κοίταζα εκεί. Μπράβο, και πέφτουν και πολύ θετικά τα περιστεριά. Όλα έρχονται. Απλά μας ευνηδίασαν, ναι. Πάμε να δούμε και μέσα. Όλα ήρθαν, όλα. Να τα δούμε και μέσα, αξίζανε τον κόπο. Πολύ ωραία, ήταν ωραία πεταξιά του. Και ήρθανε και σφαίρα. Σφαίρα ήρθαν από εκεί πάνω τα πουλιά, ναι. Αυτά είναι η τελευταία Γρηγόρη. Και τα άσπρα. Τα άσπρα βέβαια αδικηθήκανε, θέλανε γαλανάδα και πάλι όμως φανήκανε. Όλα τα περιστέρια φανήκανε. Και τα αστερά πορτώσανε πάνω και όλα αυτά σε έναν καιρό πολύ δυνατό. Βλέπουμε όλη την ομάδα, κανένα δύο είναι πάνω βγαλμένα, τα πήρε αυτή η συννεφιά, τα οποία από ό,τι μας είπε ο Γρηγόρης θα έρθουν και αυτά. Δεν τα φοβάται, απλά μπήκανε μέσα στη μαυρίλα. Μπράβο, ωραίος. Ήταν καλός, πολύ καλός με αυτές τις συνθήκες. Επαναλαμβάνω, δεν είναι καλές συνθήκες. Και εδώ βλέπουμε και ένα πλάνο όλη την ομάδα. Σε βλέπω με το πιασμένο στα χέρια, Μην κάνετε ξένα. Ναι, εντάξει. Εννοείται θα το δώσουμε. Ή πιανό, δεν πιανόμαστε, Δεν ξέρουμε πιανό είναι, δεν φοράει. Εντάξει, θα τα μολύσουμε. Θα το δώσουμε, τι θα το κάνει. Και το κάνει. Λοιπόν, Γρηγόρη, ήσουν ο δεύτερος κατά σειρά. Έκανες και εσύ μια πολύ ωραία πεταξιά. Έτσι, τα πουλιά στηθήκανε, νικήσανε τον καιρό. Το λέω συνέχεια γιατί δεν έχετε καλό καιρό σήμερα. Φυσάει πάρα πολύ. Μας ξεγελάει λίγο στα χαμηλά, εδώ είναι και λάκα η περιοχή που μας τώρα στη Σαλαμίνα. Ναι, το στρίβει το καιρό. Και βγαίνει όταν περάσουν ένα έψος στα κοπανάει. Τα δικά σου τα πουλιά κοντράρανε και ήρθανε σφαίρες. Όταν τα κάλεσες, απλά με ευνηδίασες και εμένα γιατί τα κοίταζα στο πάτημα τα πουλιά και ξαφνικά βλέπω και κρεμάγανε και σε βλέπω που είχες βγάλει το γιακατί. Δεν το πήρα χαμπάρι κι εγώ. Τέλος πάντων, όλα πήγανε καλά. Για μένα συγχαρητήρια, ρε φίλε, και μόνο που τα πέταξε με αυτόν τον καιρό. Ευχαριστώ, αδερφέ. Καλή επιτυχία και στα άλλα τα παιδιά. Και κάνουμε ό,τι μπορούμε προς αυτό. Έγινε. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είμαστε καλά. Γεια σας, φίλε. Πάμε λοιπόν και στον επόμενο. Καθότι βρισκόμαστε σε συλλογικό είναι να βλέπουμε όλο θάλασσα. Λοιπόν. Και πάμε στην περιοχή Άγιος Γιώργης είμαστε. Και πάμε και στον τρίτο που είναι εδώ στην περιοχή. Πώς λέγεται ο τρίτος? Μιχάλης. Στο Μιχάλη πάμε. Να δούμε και την πεταξιά του φίλου μας του Μιχαλάκη. Πάμε λοιπόν για τον Μιχάλη, τον Καρυπίδη, τον γνωστό. Αυτός είναι δικό μας, έχει έρθει από Αθήνα εδώ. Εκεί στο βάθος είναι, πάμε. Ωραία μέρα. Τι είπες ρε, δεν άκουσα. Τι είπες, Νίκο, δεν άκουσα, τι είπες ρε, τι είπες. Και εμάς, τι είπες ρε. Α, κολώνεις τώρα βλέπεις την κάμερα ρε μπαγάσα, Πριν και λάδαγες, τώρα σου κόμπει και μιλιά. Φτάσαμε και στο Μιχάλη. Μιχάλη, έτοιμος είσαι, ξεκινά. Εδώ βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις του. Είναι σε μια λάκα. Θα μπορούσα εδώ αυτή τη στιγμή να πω ότι είναι στο Βαθύλακο. Έξω από τα Σέρβια. Αλλά δεν είναι εκεί, είναι στη Σαλαμίνα. Αυτό ωραίο και γρήγορο. Πολύ καλό. Ναι. Το χαλαρό φύγαν τα πουλιά, βέβαια, τα κοπανάει ο καιρός και αυτά. Θα το λέμε συνέχεια αυτό. Τι να κάνουμε. Απλώσανε και τα πουλιά. Έφυγε ένα κοπάδι δεξιά. Κοιτάξτε πώς θα τα γυρνάει γύρω-γύρω ο αέρας. Και το άλλο το κοπάδι, άμα ανοίξουμε το πλάνο μας, είναι από αριστερά, όπως αυτός εδώ τζινής. Λοιπόν, και όλα μαζί μες στον ήλιο. Πάμε τώρα λοιπόν. Εδώ έχουμε τώρα. Βρήκανε τον καιρό τους, εκεί είναι.
Εκεί, ναι, αφού από εκεί από αυτό το βουνό βγαίνει το σάινι και τα τρώει. Δεν χρειάζεται να πάνε ψηλά, πάνε απευθείας στη φωλιά του. Δηλαδή τα περιμένει με ανοιχτό το στόμα και ο σάινας. Ούτε σφίξη δεν κάνει. Πάμε λοιπόν από πάνω. Να είναι καλός κι αυτός, βλέπετε. Μπράβο, Καρικίδη. Και ευχαριστώ ότι μέχρι στιγμής όλα τα περιστέρια εδώ των παιδιών μέχρι στιγμής τον νικάνε τον καιρό. Ίσως να είναι και μαθημένα, έτσι, να πετάνε με τέτοιους καιρούς. Και πιάνουν και φτερά. Μπράβο, για να δούμε και τα άλλα που είναι στον ήλιο. Αυτά έχουν πάει ακριβώς στον ήλιο. Ωραία, πού τα πήγε, με τη μία τα κάρφωσε. Αυτά δεν χρειάζεται να πετάνε, μόνο τα φτερά τους να ανοίξουν, τα ανεβάζει πάνω. Όπα, κάτι έγινε εκεί. Μην τον αγροστουζεύεις στο σαρενά, γιατί εκεί πάνω, ναι. Εδώ βλέπουμε και τη δυσκολία. Μια τρύπα έχει ο ουρανός με ήλιο και από εκεί βγήκε. Μια ανάσα. Ξέρω Μιχάλη, 2 μήνες εδώ εσύ. Να το λέω. Ρε, εξαφανιστήκανε με τη μία. Ναι. Σε πόση ώρα. Τώρα, πάνω εκεί πετάνε. Πάμε για την επιστροφή τώρα. Να δούμε τώρα όλα. Κοιτάξτε στο πάτημα πώς έρχονται. Ποτάμος. Πρέπει να έρθουν όλα. Κανένα δυο ανέφερε. Έλα και τα τελευταία. Και κλείνει η αυλαία. Μπράβο Μιχάλη, μπράβο και του χρόνου. Μπράβο Μιχάλη. Μπράβο Μιχάλη, μπράβο. Ακούτε και τον κόσμο έμεινε ευχαριστημένος. Γιατί από ό,τι ακούσατε ήταν πολύ καινούριος εδώ. 2 μήνες Περιστεράς. Μπράβο για την προσπάθεια. Ωραίο. Πάμε να τα δούμε και λίγο μέσα στα πουλάκια. Ναι. Είναι πεντάμορφο άλλο. Κάτι άλογα, κάτι τρένα. Πολύ ωραίος και πολύ μερακλής. Μπράβο του, συγχαρητήρια. Θα δείτε μετά γιατί το λέω αυτό. Εγώ πάντα τους μερακλείδες θα το τονίζω. Με τα κάθαρα τα κομμάτια το αστράφτουνε. Και έτσι φαίνονται και όμορφα και τα περιστέρια. Και για τόσο φρέσκος Περιστεράς πήγε πολύ καλά. Βλέπουμε όλη την εικόνα. Και βλέπετε και το κουμάσι εδώ, αυτό που σας έλεγα. Είναι τέλειος. Πολύ καλό. Λοιπόν, Μιχάλη, σε εσένα θα πω 2 λόγια ειλικρινά, γιατί άξιζε και τον κόπο. Και μόνο που που τάξεις τα πουλιά 2 μήνες και τόλμησες να πετάξεις σε γιορτή, σου μιλάω ειλικρινά, εγώ που έχω μια εμπειρία. Δεν είναι εύκολο, γιατί αυτοί που πετάνε σε γιορτές ξέρουν τι πάνε να πει, να σε βλέπει ο κόσμος. Έτσι είναι μεγάλη υπόθεση. Εσύ τόλμησες και τα πέταξες. Λοιπόν, τα περιστέρια σου εντάξει, βγάλανε ένα πρόγραμμα, για μένα ήταν καλό για 2 μηνών. Βέβαια θα μπορούσαν να δώσουν πολύ παραπάνω και πιστεύω του χρόνου αυτά τα ίδια τα πουλιά θα βγάλουν ένα πολύ πιο τέλειο πρόγραμμα. Από μένα συγχαρητήρια ειλικρινά και μόνο που συμμετείχε στη γιορτή. Μιχάλης. Ευχαριστώ πολύ τον κόσμο που μας τιμήσανε, που ήρθαν όλοι οι σύλλογοι μας τιμήσανε και εύχομαι και στα άλλα τα παιδιά να κάνουν μια καλή πενταξιά, να τους ευχαριστήσουν όλους. Έγινε Μιχάλη και από μένα πάλι συγχαρητήρια. Γεια σου φίλε. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά. Πάμε για το Βλάση τώρα. Κατεβήκαμε εκεί στο... Εκεί κάτω είναι? Εκεί απέναντι. Στο βάθος εκεί, Εκεί απέναντι. Εκεί απέναντι θα πάμε. Και πάμε λοιπόν.
Φτάσαμε λοιπόν και στο φίλο μας το Βλάση. Ήδη είμαστε πάνω τώρα στο ταρατσάκι που έχει. Εδώ βλέπουμε και ένα πλάνο μπροστά. Είναι ζούγκλα, όντως ζούγκλα είναι εδώ. Πολύ ωραία. Ένας μικρός παράδεισος. Μέσα εδώ σε αυτή την περιοχή έχει ο φίλος μας ο Βλάσης στα περιστέρια του. Εδώ βλέπουμε τις εγκαταστάσεις του. Είμαστε πάνω σε αυτό το μικρό τερατσάκι που βλέπετε. Εδώ μέσα έχει τα πουλιά. Και από εδώ θα μας κάνει και την πεταξιά του. Υπαριθμόν 4. Λοιπόν, Βλάση, πάμε. Έτοιμος. Ξεκινάμε. Τώρα εδώ ο καιρός είναι βοριάς. Μας κόβουν τα κουμάσια τον αέρα. Άμα βγουν πάνω από το κουμάσι θα τα κοπανίσει σίγουρα. Και δεν θα ακούει